Καλησπέρα φιλαράκια μου. Αυτή τη φορά θα κάνουμε το δεύτερο κομμάτι για το XT το 600. Από ό,τι βλέπετε έχουμε τον κινητήρα. Θα λύσουμε κυλινδροκεφαλή. Όπως είπαμε θα το κάνουμε στα 98 χιλιοστά, ενώ είναι 95 μαμά. Τώρα το συγκεκριμένο έχω δει, έχουν ξαναλύσει κυλινδροκεφαλή. Δεν ξέρω τι έχουν κάνει. Θα το δούμε μαζί. Λύνουμε ψευτοκάπακο, να το βγάλουμε, και απ' τη μία ψιλοφοβάμαι να αντικρίσω τις βαλβίδες, γιατί τα XT τα αφήνουν λίγο στο έλεος του Θεού και τα αφήνουν βασικά να βαράνε βαλβίδες και χαλάνε, κεφαλώνουν από πάνω και μετά τρέχαγύρευε. Από ό,τι βλέπω, από βαλβίδες είναι μια χαρά. Ο ένας ρεγουλατόρος έχει χαλάσει πολύ και ο δεύτερος πάει να χαλάσει και αυτός. Η εξαγωγής είναι μια χαρά. Αυτό γίνεται πάντως γιατί είναι πολύ ψηλά και δεν πάει το λάδι και δεν ψύχονται σωστά. Βγάζουμε και τον τεντωτήρα, να βγάλουμε τον κεντροφόρο, να βγει και η κεφαλή. Και οι έδρες εδώ του εγκεντροφόρου είναι άψογες. Δεν το περίμενα, να σας πω την αλήθεια. Τα περισσότερα XT που έχω λύσει είναι χάλια. Έχει μία από εδώ, 12, και μία από εκεί. Αυτές οι πιο πολλοί τις βίδες δεν τις βάζουνε. Ειδικά αυτή είναι εδώ πίσω, γιατί είναι στη μέση ο σκελετός και δεν τη βάζουν. Είναι λίγο δύσκολη, αλλά με λίγο υπομονή μπαίνει. Τώρα το να μην το βάλεις, δεν σφίγγει και σωστά το καπάκι. Να, τώρα ας πούμε αυτή την έχουν ξαναβγάλει, αλλά δεν έχουν βάλει ροδέλα. Εντάξει, δεν πειράζει, θα το φτιάξουμε εμείς. Έχει κάτι χάλκινες ροδέλες. Έχει μία τέτοια ροδέλα και από εδώ, αλλά δεν την έχουν βάλει. Αυτή πρέπει να τη βάλουμε. Γιατί πρέπει, για να μην έχει βάλει ο κατασκευαστής, κάτι θα ξέρει. Και... πάμε να δούμε τελικά τι χιλιοστά είναι αυτό το μηχανάκι. Εντάξει, δεν φοράει σφυρίλατο. Το μηχανάκι πάντως δεν δούλευε σωστά. Πολύ μαυρίλα. Κάτι πεζότανε με αυτό. Φλάτζα έχουν βάλει γνήσια. Μια χαρά. Θα μετρήσουμε να δούμε τι γίνεται, αν έχει ξανακάνει ρεκτιφιέ. Το μηχανάκι είναι 94,70. Αυτό σημαίνει ότι είναι στα μαμά χιλιοστά. Εμείς θα το κάνουμε 98 με σφυρίλατο πιστόνι. Θα το ετοιμάσουμε τώρα, να το πάμε στο ρεκτιφιέ, να το ετοιμάσει και μετά πάλι εδώ για να τοποθετήσουμε το κυλινδροπίστονο και μετά να κάνουμε και ροϊκή στην κεφαλή. Και όλα αυτά θα τα δείξουμε, τι γίνεται με κιλά, πως φύγουνε, τα πάντα. Δεν θα το αφήσουμε αναπάντητο αυτό το ερώτημα. Σε όλα τα μηχανάκια λέμε ακριβώς τι γίνεται, πως φύγει παραμικρή βίδα. Μέχρι και ο εγκεντροφόρος
Δηλαδή το ψευδοκάπακο πρέπει να σφιχτεί γιατί είναι με καβαλέτα και πρέπει να σφιχτεί ακριβώς, γιατί έτσι και σφιχτεί λίγο πιο πολύ ή λίγο πιο λίγο μπορεί να δημιουργήσουμε βασικά πρόβλημα στα έδρανα του εγκεντροφόρου. Εντάξει, μικρό κυλινδροπίστον. Σε ένα Krypton X μπορούμε να το βάλουμε. Τι είναι αυτό? Ένα Βόσνερ. Και αυτό είναι το πιστόνι που θα βάλουμε. Έχουμε κάνει το ρεκτιφιέ. Εδώ. Έτοιμο. Πάμε σιγά σιγά να δούμε τι έχουμε κάνει μέχρι τώρα. Έχουμε βάψει τη φλάτζα, γιατί η γνήσια είναι η καλύτερη, οι aftermarket δεν κάνουνε, γιατί οι aftermarket είναι πιο χοντρές. Εμείς θέλουμε να έρθει ξανά το πιστόνι εκεί που ήταν, να μην πάει ούτε πάνω ούτε κάτω. Αυτή η φλάτζα είναι τα σωστά χιλιοστά και είναι αυτή που δεν θα σου ξεράσει ποτέ λάδι στο κάτω μέρος. Τη βάφουμε να είμαστε σίγουροι από στεγανοποίηση. Τώρα θα βάλουμε το πιστόνι πάνω, θα τοποθετήσουμε τον κύλινδρο και θα πάμε σιγά σιγά να δούμε τη ροϊκή που θα κάνουμε στην εισαγωγή. 3 χιλιοστά ανέβηκε το μηχανάκι από 95 στα 98, θα σηκώσει συμπίεση όσο πρέπει. Εδώ έχουμε τα ελαττήρια, έχουμε το σπυρωτό όπως έχουμε ξαναδείξει, έχουμε ένα λαδιού, 2 λαδιού και το σπυρωτό του λαδιού και μετά έχουμε ένα ξύστρα και ένα συμπίεσης. Και όπως έχουμε πει, είναι τα γράμματα πάντα πάνω, να τα βλέπουμε. Αν παρατηρήσετε, αυτό το ελαττήριο έχει μέσα και ένα δεύτερο ελαττήριο σαν ασφάλεια. Βασικά είναι οδηγός και είναι για ασφάλεια αυτό. Τα ελαττήρια τα βάζουμε το ένα από εδώ, το ένα από εκεί, τα άλλα πάνω κάτω. Τώρα τι γίνεται? Λέτε να σταυρώνουμε τα ελαττήρια και αυτά. Τώρα τα ελαττήρια όλα στο τετράχρονο, όταν δουλεύει ο κινητήρας, γυρίζουν. Δεν μένουν στάσιμα. Δεν είναι σαν το δίχρονο. Πιστεύω ότι το έχω ξαναπεί σε βίντεο, αλλά να το επαναλάβουμε για όσους δεν έχουν δει το άλλο βίντεο. Έχουμε τον κύλινδρο. Τον έχουμε καθαρίσει, τον έχουμε πλύνει από το ρεκτιφιέ. Ποτέ δεν το βάζουμε έτσι όπως ήτανε. Από το ρεκτιφιέ δεν τα δίνει έτοιμα. Τα δίνει λαδωμένα, τα δίνει από το ρεκτιφιέ του. Τώρα βάζουμε ένα λάστιχο κάτω από τον κύλινδρο που το έχει. Πατάει μια χαρά εκεί. Αυτό είναι για στεγανοποίηση. Βάλουμε λίγο εδώ. Ίσα ίσα ένα φιλμάκι θέλει. Θέλει τρελά σε εκείνο το σημείο, γιατί καμιά φορά το λαστιχάκι χάνει. Τώρα δεν θα έχουμε πρόβλημα. Μετά λάδι, και
προσεκτικά, γιατί το ελαττήριο του λαδιού είναι ψηλό και μπορεί όταν θα το βάλεις να σου τσακίσει. Γι' αυτό του κάνουμε κυκλικές κινήσεις και μπαίνει εύκολα, γιατί έτσι και μαγκώσει τη βάψαμε. Τώρα το επόμενο είναι να πιάσουμε την καδένα, γιατί άμα δεν την πιάσουμε τώρα τη βάψαμε. Στο ένα έχει το λαμάκι που πιάνει η ντίζα και στο άλλο έχει ροδέλα. Έχουμε βάλει εδώ τα πυράκια και πάλι έχει οδηγό και ένα λάστιχο εδώ. Βάζουμε για αυτό το λάστιχο. Το αντίστοιχο λάστιχο βάλαμε και στην κάτω μεριά. Τώρα έχουμε τη φλάτζα, κρατάμε τη φλάτζα που μας φύγει και περνάει. Αυτή τη φλάτζα δεν την βάφω, να σου πω την αλήθεια. Είναι μία χαρά. Τώρα. Φιλαράκια μου, από ό,τι βλέπετε, έχει αυτό εδώ το γρέζι, αυτό εδώ. Αυτό εδώ θα το σπάσουμε να μην υπάρχει για να γίνεται καλύτερος ο στροβιλισμός του αέρα. Πάμε να το δούμε. Λοιπόν, έχουμε τοποθετήσει πάνω τον κύλινδρο, έχουμε φτιάξει την κεφαλή. Τώρα το μόνο που μένει είναι να τοποθετήσουμε την κεφαλή μας. Έχουμε δει πόσο σφίξιμο θέλει. Εδώ περνάμε την καδένα. Εκεί πατάει μια χαρά. Ο κατασκευαστής μας λέει 29 νιούτον. Από ό,τι βλέπετε έχουμε καθαρίσει όλο το σημείο εδώ. Έχουμε καθαρίσει και το σημείο αυτό. Είμαστε έτοιμοι να βάλουμε κεντροφόρο, να χρονίσουμε, να βάλουμε κόλλα στο ψευτοκάπακο και να βιδώσουμε. Και εκεί θα βιδώσουμε με συγκεκριμένα κιλά. Αυτές εδώ τις δύο γραμμές τις φέρνουμε παράλληλα με το καπάκι. Οι τρεις μπίλιες, οι τρεις πόντες πάνε πάνω, η μία πάει κάτω. Πάμε να τοποθετήσουμε τον κεντροφόρο και συνέχεια, όπως είπαμε, το ψευτοκάπακο. Έχουμε βάλει παντού κόλλα. Θα τοποθετήσουμε τώρα το ψευτοκάπακο. Αυτό ήτανε. Λοιπόν, φιλαράκια μου, τελειώσαμε, το δέσαμε το μοτέρ, τα δείξαμε όλα, το κάναμε 98 χιλιοστά από 95, ανεβήκαμε 3 χιλιοστά, σφίξαμε, αλλάξαμε το ρυθμιστή
τον ένα που είχε κεφαλώσει και θα δημιουργούταν μεγαλύτερο πρόβλημα. Τώρα, την επόμενη φορά θα έχουμε βαμμένο ήδη το σκελετό, βαμμένο το μοτέρ, βαμμένο το ψαλίδι και λογικά και τα υπόλοιπα πράγματα. Ρεζερβουάρ, πλαστικά, τα πάντα. Θα δεθεί και θα δείτε το αποτέλεσμα. Κάντε ένα like, ένα subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!